καμιά φορά ψάχνουμε αφορμές να ανάψουμε στο κέντρο μια φωτιά για να μαζευτούμε όλοι μαζί σε αυτό το σημείο που ονομάσαμε νεκρή ζώνη, ανάμεσα στη φυλακή μας και την κοινωνία, που θα διαλέξει ο καθένας μας να πάει μετά. Ας το αποφασίσει μόνος του. Κάποιοι θα περιμένουμε εδώ. Γινόμαστε πολλοί γιατί φοβόμαστε τη μοναξιά. Σωπαίνουμε για να ακούσουμε τις προσευχές των φυλακισμένων για ελευθεριά. Μιλάμε για επανάσταση κοιτώντας μέσα μας, γνωρίζοντας πως από εκεί πρέπει να ξεκινήσει. Καμιά φορά ψιθυρίζουμε στίχους για να υψώσουμε τις φωνές μας. Ερωτευόμαστε για να ενώσουμε τις πληγές μας. Μιλάμε για αγάπη που οι έξω το συχαίνονται και αναρωτιόμαστε συχνά. Τελικά αυτοί μας έκλεισαν εδώ μέσα ή εμείς τους αφήσαμε απ' έξω. Something fun is going on here. Something fun is going on here. Something fun is going on here. Κυρίες και κύριοι, μυρολάτρες και μυστήρι, hip-hop καρικατούρες, φίλοι μας και άλλοι. Κυρίες και κύριοι, μοναξιά και ελευθεριά. Το πιο κακό μου το παιδί βρίσκεται εδώ, φεύγοντας σαν φαντάσμα απ' το παρελθόν ντυμένο μ' αναμνήσεις. Αφού στείλαμε σήματα καπνού στη γη στα πέρατα και μεταλάβαμε φωτιά από την αυλώνα, αφού βρήκαμε μέσα μας τα ίδια τέρατα που δεν έπαψαν και πέσουν ακόμα, αφού σταθήκαμε στη λίμνη που ζουν οι ευχές κι ας μην γυρέψαμε ποτέ μας στεριά, αφού ζηλέψαμε τις πρώτες βροχές κι οι στίχοι γίναν η δικιά μας λευτεριά, αφού το μήνυμα ταξίδεψε μαζί μας στο μπουκάλι και δεν μας χώνεψαν τόσοι ωκεανοί, δικό μας χρέωμα, δική μας γη σπατάλη. Μια φορά πεθαμένη, δυο φορές ζωντανή. Στο βιβλίο των 4 στοιχειών μόνος μου δέθηκα και πίτα έκοψα τα δυο μου τα ξεράδια. Δεν μεταφράζω πια σιωπές γιατί αφέθηκα όταν αντίκρισα στα μάτια σου σκοτάδια. Σήμερα οι δαιμόνες μου ξυπνήσαν γελαστοί και ο χρόνος έπεσε πάνω μας για να μας διδάξει πως δεν μπορεί η μοναξιά να διαβαστεί και πως η αγάπη ακούγεται μόνο στην πράξη.